Ήρθε η ώρα να μάθουμε την αλήθεια. Ωραία. Ας πούμε ότι είναι αλήθεια. Γιατί δεν το έκανε στον Ιούνιο? Γιατί εμείς τόσο καιρό λειτουργούμε με το ένθετο της Καθημερινής και το PDF της εφημερίδα, διότι δεν υπήρχε καμία επίσημη δημοσίευση. 140 χώρες αναγνώρισαν τα Σκόπια με τη συνταγματική τους ονομασία, δηλαδή Δημοκρατία της Μακεδονίας. Άρα, να το έχουμε λοιπόν λίγο στο μυαλό μας. Δηλαδή, πόσες φορές το έχετε ακούσει, μα 140 χώρες κτλ. Άρα, υπενθυμίζω ότι είναι μόνο τα Ηνωμένα Έθνη που μπορούν να αναγνωρίζουν μια χώρα. Τελειώσαμε. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο από την Ολομέλεια. Δεν έγινε. Και αυτό πρέπει να υποστηριχθεί πολιτικά από το Συμβούλιο Ασφαλείας. Δεν γίνεται, και μάλιστα δεν γίνεται για έναν πολύ απλό λόγο, διότι στο Συμβούλιο Ασφαλείας είναι η Γαλλία, η οποία αναγνωρίζει τα Σκόπια ως φύρο. Δηλαδή, ακόμα και αυτό που σας λένε, μα η Ρωσία κτλ. Έχουμε 4 στα 5 και όχι 3 στα 5, γιατί έχουμε υποτίθεται ειδικούς που μπερδεύονται. Έχουμε 4 στα 5. Ακόμα και να είχαμε 5 στα 5, να είσαστε ενημερωμένοι, πρέπει οι 5 μαζί να ψηφίσουν χωρίς να βάλει κάποιος βέτο για να βγει απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Και οι 5 χώρες ξεχωριστά να λένε είναι 5 δάχτυλα, πρέπει να πει η Παλάμη. Άμα δεν πει η Παλάμη, δεν υποστηρίζεται, δεν παρουσιάζεται καν στο Συμβούλιο στο 15 και κατά συνέπεια δεν πάει στην Ολομέλεια. Μας εντάξει, άρα αφήστε αυτές τις αηδίες, διότι πολύ απλά, αν αυτές οι αηδίες έστεκαν, τότε γιατί κάνουμε διαπραγματεύσεις. Είναι διαφορετικό να το έχεις υπογράψει και εσύ, που είσαι η Μακεδονία. Και σε έναν κόσμο, ξέρετε, όπου δεν είναι, η ιστορική γνώση είναι περιορισμένη, έτσι, και σίγουρα δεν είναι το κυρίαρχο στοιχείο το οποίο διακρίνει τις διεθνείς σχέσεις. Θέλω να σας πω ότι δεν πρόκειται να σταθεί αυτό στο μέλλον. Δηλαδή, κατά την άποψή μας, ανατράπηκε μια εθνική γραμμή η οποία με επώδυνο τρόπο, αν θέλετε, για τη διεθνή, κόστισε στη διεθνή θέση της χώρας και στις διεθνείς μας σχέσεις, χωρίς αυτό να έχει περάσει από κάποιες σοβαρές δημοκρατικές διαδικασίες. Δηλαδή, πώς έγινε, ποιος αποφάσισε εν τέλει ότι επειδή πονάει το χέρι, ναι, δεν αμφισβητώ ότι πονούσε το χέρι, αλλά δεν το κόβει το χέρι, δεν ακροτηριάζει στην Ελλάδα επειδή υπάρχει ένα πρόβλημα. Θεωρείτε ότι είναι ακροτηριασμός? Ναι, νομίζω ότι με τον ρητό και πλέον τρόπο από την πλευρά της Ελλάδας δίνουμε πρόσβαση στη μακεδονική κληρονομιά, η οποία είναι η ραχοκοκαλιά της χώρας. Λοιπόν, υπάρχει μια παλιά ελληνική ταινία, νομίζω είναι με το Βουτσά, στην οποία λέει ο Βουτσάς να τρουπώσω, λέει, να τρουπώσω. Αυτή την αίσθηση έχω με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Γιατί? Το ζήτημα ήταν να τρουπώσει κάπου η λέξη μακεδονικός ως αποκλειστικότητα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Οι γείτονές μας αλλάζουν το όνομα της χώρας τους σε Βόρεια Μακεδονία. Και ο όρος Μακεδονία, χωρίς άλλο προσδιορισμό, μένει στην Ελλάδα. Βόρεια περιοχή του πρώτου μέρους. Στο κείμενο του προσυμφώνου, η Μακεδονία όπου ζείτε δεν καταγράφεται ως Μακεδονία, αλλά καταγράφεται ως βόρεια περιοχή του πρώτου μέρους. Το πρώτο μέρος είναι η Ελλάδα. Αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να σκεφτείτε αν θα ονομαστείτε βόρειο περιοχιώτες του πρώτου μέρους. Μην χαμογελάτε και πάρα πολύ, γιατί ξέρετε, αυτά τα αστεία είναι αστεία εφόσον το ακυρώσουν. Πριν δεν είναι αστεία, γιατί λέγεται σενάριο. Ικανοποιείται η από 25 ετίας εθνική μας θέση για ονομασία με γεωγραφικό προσδιορισμό έναντι όλων. Η ίδια η συμφωνία δεν τηρεί το έργα όμνες. Αυτό και είναι μια κοινοτομία. Δηλαδή, φτιάχνουμε μια συμφωνία. Προσέξτε, το έχουν βάλει το έργα όμνες, αλλά κανονικά πρέπει να έχετε μια ονομασία που να είναι η ίδια απέναντι σε όλους. Και βλέπετε ξαφνικά ότι οι κωδικοί της χώρας για τις πινακίδες αυτοκινήτων θα αλλάξουν για τα αυτοκίνητα, γιατί αυτά μετακινούνται, αλλά για
Όλα τα άλλα δεν θα αλλάξουν. Ξαφνιάστηκε ο κύριος. Δηλαδή πάνω κάτω, οτιδήποτε είναι εντός της χώρας, των Σκοπίων, δεν αλλάζει καμία πινακίδα. Και οτιδήποτε μετακινείται, και μπορεί να το πάρουν μπρέφα οι Έλληνες, εκεί θα αλλάξουν την πινακίδα. Και ρωτάω, ποια χώρα έχει τέτοιες πινακίδες? Δηλαδή τις τοπικές, βλέπετε, παραβιάζουν την ίδια τους τη γλώσσα. Θυμάστε ότι η γλώσσα στα Σκόπια είναι η ίδια μέσα και η ίδια έξω, οι πινακίδες όχι. Άρα, εγώ φαντάζομαι ότι θα έχω 2 σετ πινακίδων. Όταν πας στο εξωτερικό, λες, παιδί μου που πας στην Ελλάδα, πινακίδες καινούριες, προσύμφωνο, μην ανησυχείς με αυτές τις εντάσεις. Όταν ξανάρχισε, ξαναβγάζεις. Μην τις ξεχάσεις, σε παρακαλώ. Έως θα θυμίσει το Αιγαίο, θυμάστε με τα πανιά, μαύρο, λευκό, να είμαστε προσεκτικοί. Είναι κατά την άποψή μου αντίθετο σε κάθε πολιτική λογική, αλλά είναι αντίθετο και στο συνταγματικό πνεύμα να υπάρξει λευκή επιταγή με την κύρωση της συνθήκης. Αυτή τη στιγμή προβλέπει ρητός η συνθήκη των Πρεσπών ότι θα πρέπει να κυρωθεί από την Ελληνική Βουλή μετά από την ολοκλήρωση της συνταγματικής αναθεώρησης. Σήμερα που μιλάμε, πρώτον, δεν υπάρχει συνταγματική αναθεώρηση. Η ασυνταγματική αναθεώρηση την οποία ψήφισε το Κοινοβούλιο των Σκοπίων την ψήφισε κατά έναν παγκοσμίως πρωτότυπο τρόπο με αναβλητική αίρεση. Εδήλωσε και είναι κατατεθειμένο στο φύλλο εφημερίδος κυβερνήσεως των Σκοπίων ότι η συνταγματική αναθεώρηση την οποία ψήφισε το Κοινοβούλιο των Σκοπίων δεν ισχύει σήμερα που μιλάμε. Θα ισχύσει μόνον εάν υπερψηφιστεί η συνθήκη από το Κοινοβούλιο το ελληνικό. Άρα βρισκόμαστε μπροστά στην πραγματικότητα, στο συνταγματικό παράδοξο, πρώτον, να μην γνωρίζουμε το κείμενο της συνταγματικής αναθεώρησης, το οποίο νομίζω δεν έχει υπάρξει καμία συνταγματική αναθεώρηση παγκοσμίως που να μην έχει κωδικοποιήσει το νέο σύνταγμα. Γνωρίζουμε μόνο ορισμένα μικρά κεφάλαια σπερμάτων αναθεώρησης που κατά την ταπεινή μου άποψη είναι μεταξύ τους αλληλοσυγκρουόμενα. Άλλο λέμε για το περιεχόμενο του συντάγματος, άλλο λέει το προήμιο είναι εντελώς ακατανόητες οι αναθεωρήσεις και θα παραμείνουν ακατανόητες έως ότου δούμε το κείμενο του συντάγματος. Και σήμερα που μιλάμε, κύριε Κοτρότσο, ας το διαψεύσει όποιος γνωρίζει καλύτερα, το κείμενο της αναθεώρησης των Σκοπίων δεν έχει τεθεί σε ισχύ. Η ψήφος της Πέμπτης λοιπόν θα είναι επί συνταγματικού κενού. Εάν θέλετε να συζητήσουμε για το ζήτημα της ουσίας της συνθήκης... Είναι ουσιαστικό όμως αυτό το ζήτημα ή είναι διαδικαστικό? Κατά την άποψη τη δική μου είναι απολύτως ουσιαστικό στο μέτρο που θεωρούμε και η ίδια η συνθήκη των Πρεσπών αναφέρει ρητός ότι θα πρέπει να γίνουν 2 πράγματα στο Σύνταγμα των Σκοπίων. Το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι μια οριζόντια αλλαγή όπου αναφέρεται ο όρος Μακεδονία να τραπεί στο νέο όνομα Βόρεια Μακεδονία και συγκεκριμένα άρθρα τα οποία περιλαμβάνονται σε ενάριθμες διατάξεις και στο προήμιο να αναθεωρηθούν. Δεν έχουμε τα άρθρα, δεν έχουμε το προήμιο, δεν έχουμε τις οριζόντιες διατυπώσεις οι οποίες πρέπει να αναθεωρηθούν. Κατά την άποψή μου, αυτήν τη στιγμή θα πρέπει να απαντηθεί η ρηματική διακοίνωση για λόγους ασφαλείας δικαίου και ασφαλείας του εθνικού συμφέροντος, να απαντηθεί κατά τρόπο ώστε να χορηγηθούν διευκρινήσεις και ολόκληρο το κείμενο της συνταγματικής αναθεώρησης. Και θα μου επιτρέψετε μία τελευταία κουβέντα, κύριε Κοτρότσο. Στα σοβαρά κοινοβούλια, και αυτό δεν είναι μορφή για τους εκπροσώπους μας, τους οποίους εγώ τιμώ, όλοι γνωρίζουν πόσο υποστηρίζω την αντιπροσωπευτική δημοκρατία και ότι για μένα αυτή είναι η λύση στα προβλήματά μας. Η ευθύνη του κάθε βουλευτή. Όμως, θα πρέπει το Κοινοβούλιο, κύριε Δουζίνα, και γνωρίζετε όλες τις αποφάσεις των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων και ιδίως του Γερμανικού Συνταγματικού Δικαστηρίου, είναι αδιανόητο το Κοινοβούλιο να αποφασίζει χωρίς να έχει μια πλήρη γνώση όλων των δεδομένων. Μάλιστα. Την Πέμπτη θα αποφασίσει το Ελληνικό Κοινοβούλιο για μια απόφαση η οποία θα δεσμεύσει τις επόμενες γενναίες. Θα δεσμεύσει τα επόμενα κοινοβούλια. Δεν θα είναι δυνατόν να αναθεωρηθεί με νόμο χωρίς να έχουμε την αναγκαία τεκμηρίωση εάν στο αναθεωρημένο κείμενο των Σκοπίων αναφέρονται κρίσιμοι όροι που αποτέλεσαν προϋπόθεση για την υπογραφή της συνθήκης αυτής. Η παρέμβαση του κυρίου Γεραπετρίτη ήταν νομίζω καταλυτική. Μας έδειξε τι παρενέργειες έχουμε από την εφαρμογή αυτή, από τη συζήτηση που κάνουμε για τη συμφωνία. Αλλά ακόμα και οι εξελίξεις που είχαμε στο Κοινοβούλιο, τις συναλλαγές που έχουν γίνει, τις ξαφνικές μετατοπίσεις των βουλευτών, τις διαδηλώσεις, τα έκτροπα από τις διαδηλώσεις, όλα αυτά είναι συμπτώματα τα οποία προκλήθηκαν με αφορμή αυτή τη συμφωνία. Άρα
υπογράφουμε αυτή τη συμφωνία για να λύσουμε ένα εθνικό θέμα και ταυτόχρονα υπονομεύουμε το δημοκρατικό μας πολίτευμα και δεν ξέρουμε αν αυτή η συμφωνία θα έχει άλλες επιπτώσεις ό,τι αφορά την αναζωπήρωση του εθνικισμού στην Ελλάδα. Αυτό που περισσότερο με ανησυχεί είναι ότι αναζωπυρώνεται ύστερα από 30 χρόνια ένας εθνικισμός και ένας φανατισμός κομματικός και πολιτικός σε μια προεκλογική περίοδο που αναπόφευκτα εντείνει την πόλωση που έχουμε και καταλαβαίνετε πως είναι μια κατάσταση πάρα πολύ ανησυχητική για την εξέλιξη, την ομαλή εξέλιξη και για τη σταθερότητα του κοινοβουλευτικού μας συστήματος. Οι γείτονές μας διαχωρίζουν την ταυτότητά τους αναγνωρίζοντας ότι η γλώσσα τους είναι σλαβική και ότι ο πολιτισμός τους δεν έχει καμία σχέση με την αρχαία ελληνική κληρονομιά. Αυτό έγινε σε πάρκι. Σε πάρκι. Εγώ είμαι, σε όλα αυτά που λέω είμαι σοβαρός, μπορεί να μην φαίνεται. Άρα σε κάποια φάση μια βουλευτίνα, η οποία έχει τα χαρακτηριστικά για τα οποία μιλούσαμε προηγουμένως, έκανε την ερώτηση και λέει τη γλώσσα σε ποιο σημείο της διαπραγμάτευσης την βάλατε. Χωρίς λογοπαίγνιο. Και τελικά της εξήγησαν ότι την έβαλε στο πάρκι. Δηλαδή, είχαν συμφωνήσει για όλα τα άλλα, σε κάποια φάση ο Ζάιφ πηγαίνει και του λέει για τη γλώσσα, τι κάνουμε. Γεια σου. Καμία αναγνώριση της μακεδονικής γλώσσας δεν υπήρξε στην διάσκεψη του ΟΗΕ στην Αθήνα το 1977. Σε αυτή την αποκάλυψη προχώρησε με τον πλέον εμφατικό τρόπο ο κορυφαίος Έλληνας γλωσσολόγος Γιώργος Μπαμπινιώτης μέσα από το ράδιο 984 και την εκπομπή του Γιώργου Σαχίνη. Ο Γιώργος Μπαμπινιώτης κάνει λόγο για ψευδές επιχείρημα της πλευράς των Σκοπίων και υποστηρικτικό της δικής τους άποψης, τονίζοντας ότι λάθος αναπαραγάγεται από την ελληνική πλευρά. Τόνισε μάλιστα ότι καμία αντιπροσωπεία από το τότε Υπουργείο Εξωτερικών δεν μετήχε στην διάσκεψη και δεν διαπραγματεύτηκε ένα τόσο σοβαρό εθνικό θέμα. Το επιχείρημα των Σκοπιανών, το οποίο είναι προφανώς ψευδές και υποστηρικτικό της δικής τους άποψης, δεν πρέπει να το αναπαραγάγουμε εμείς και να πούμε ότι ναι, το 1977 έγινε αυτό. Δεν ήρθε να διαπραγματευτεί το Υπουργείο Εξωτερικών. Δεν υπήρχε μια διπλωματική αντιπροσωπεία που θα ήταν πρέσβης, θα ήταν ειδική για αυτά τα θέματα. Δεν είχε τίποτε ψηφοφορίες. Το θέμα μάλιστα της συγκεκριμένης διάσκεψης ήταν ξεκάθαρο σύμφωνα με τον Γιώργο Μπαμπινιώτη και δεν είχε καμία απολύτως σχέση με τη γλώσσα. Αυτή η διεθνής διάσκεψη του ΟΗΕ στην Αθήνα το 1977, σε συνέχεια και άλλων, ακριβώς, είχε ως σκοπό να δει πώς θα γίνει η χρήση όρων γεωγραφικής σημασίας, ενδεχομένως για να χρησιμοποιηθούν αργότερα, ακριβώς, θα πω εγώ, και στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Αλλά δεν είχε σχέση με τη γλώσσα. Σωστά? Καμία σχέση. Να σας διαβάσω το θέμα όπως γράφεται, γιατί έχω μπροστά μου τα πρακτικά. Λέει λοιπόν, τρίτο διάσκεψη των Ηνωμένων Εθνών, on the standardization of geographical names, για την τυποποίηση των γεωγραφικών ονομάτων. Αυτό είναι το θέμα της διάσκεψης. Και βεβαίως από εκεί παρήλασαν όλες οι γλώσσες που δεν χρησιμοποιούν το λατινικό αλφάβητο. Εντύπωση προκάλεσε η αναφορά του κορυφαίου Έλληνα γλωσσολόγου ότι καμία ελληνική κυβέρνηση μέχρι και σήμερα δεν ζήτησε στοιχεία από τον ίδιο αναφορικά με το περιεχόμενο της συγκεκριμένης διάσκεψης, παρά το γεγονός ότι συγκεκριμένα επιχειρήματα για την τεχνητή κατασκευή της μακεδονικής γλώσσας υπάρχουν από το 1992 σε βιβλίο του. Δεν έχει αξιοποιηθεί, δηλαδή δεν με έχει καλέσει κανείς και το θέμα μου δεν ήταν να καλέσει με εμένα, ίσως θα με καλούσε επειδή μετήχα σε αυτή τη σύσκεψη. Αλλιώς όποιον γλωσσολόγο καλούσε τα ίδια θα έλεγε. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι όταν πας να συζητήσεις για τέτοια θέματα, έχεις προηγουμένως μιλήσει και συνεργαστεί με ανθρώπους που σου έχουν πει όταν λένε μακεδονική, τι θα πει μακεδονική, για να ξέρεις τι λες όταν μιλάς για αυτά τα θέματα. Δηλαδή έγινε αποδεκτό ότι το 1977 εμείς αναγνωρίσαμε σε αυτή την διάσκεψη την γλώσσα των Σκοπίων ως μακεδονική. Δηλαδή όχι μόνο δεν ρωτήθηκα, αλλά πώς να πω, έσπευσαν να το αποδεχθούν αυτό και το εξήγηλαν. Ο Γιώργος Μπαμπινιώτης υποστήριξε ότι οι γλωσσολόγοι έχουν κατατάξει τη γλώσσα των Σκοπίων στην βουλγαρική ενότητα. Ωστόσο επεσήμανε ότι επειδή η γλώσσα είναι ταυτότητα, γι' αυτό ακριβώς το λόγο οι Σκοπιανοί κατασκεύασαν τη μακεδονική γλώσσα και όλη αυτή τη συνωμοσία περί αποδοχής από την ελληνική πλευρά. Το πολύ έχω πει να το πούμε
Σλάβο-Μακεδονική ή ακόμη καλύτερα Μακεδονοσλαβική. Να παίζει μέσα το σλαβική, ως υποχώρηση αυτό. Το καλύτερο ήταν να το πούμε αυτό που είναι. Εγώ δεν ήξερα ότι μπορείς να βάλεις σύνοδο κορυφής στην Πάκη. Τι προσπαθώ να σας πω, εσείς τώρα όλοι ανησυχείτε για τη γλώσσα και έχετε πολύ πλάκα ότι μερικοί από εσάς πιστεύουν ότι είναι οι ξένοι που μας έσπρωξαν για να αλλάξουμε τη γλώσσα των άλλων και να αποδεχτούμε τη γλώσσα. Ενώ αυτό είναι σε Πάκη. Το μόνο που λένε σωστό είναι ότι είναι νότιων σλαβικών γλωσσών, εντάξει το καταλάβαμε, αλλά το θέμα είναι ότι πώς να ανήκεις σε μία γλώσσα ενώ δεν υπάρχεις. Διασφαλίζεται η γεωπολιτική σταθερότητα και συνεργασία και περιορίζεται η επιρροή τρίτων στα βόρεια σύνορά μας. Το άρθρο 3 είναι τοπικό χιούμορ, βαλκανικό φαντάζομαι, το οποίο λέει ότι δεν θα μου αλλάξετε τα σύνορα. Εντάξει, σας παρακαλώ. Αλλά έχει ενδιαφέρον ότι αμέσως μετά, εφόσον έγινε αυτή η υπογραφή, έχουμε προβλήματα με το Κόσοβο, με τη Σερβία, με τη Βόρεια Ήπειρο. Όλοι αυτοί βέβαια δεν θέλουν κανένα να αλλάξει σύνορα. Δεν γίνεται. Απλώς κοιτάζονται, άλλες βάρες κουνάρες και λένε, εσύ πώς από εδώ, λέω να κάνουμε καμιά ανταλλαγή. Αυτό τώρα λοιπόν προσπαθούν να μας πούν ότι είναι ένα πλαίσιο σταθεροποίησης. Τι σταθεροποίηση? Αυτό λέγεται μακράν ισορροπία, όπως θα λέγει ο Πριγκοζίν που πήρε το βραβείο του Νόμπελ, με την έννοια ότι μόνο ισορροπημένο δεν είναι και μόνο σταθερό δεν είναι. Με τη Συμφωνία των Πρεσπών αναγνωρίζουμε ηθαγένεια και όχι τις εθνότητες που την απαρτίζουν. Διότι αναγνωρίζουμε αποκλειστικότητα στη μακεδονική γλώσσα και στη μακεδονική υπηκότητα κάθετος εθνότητα. Θέλετε να πούμε μόνο υπηκότητα, δεν είναι υπηκότητα. Το αναγνωρίζουμε. Μας στείλαν μια διπλωματική διακοίνωση προχθές, η οποία έγραφε μέσα φαρδί πλατή ο μακεδονικός λαός. Δηλαδή μας λένε από τη μια μεριά ότι αυτό που είπαμε nationality, κακός όρος, το είχαμε επισημάνει εξ αρχής, έπρεπε να χρησιμοποιηθεί ο όρος citizenship, που σημαίνει ιδιότητα του πολίτη. Ο όρος nationality δεν σημαίνει εθνικότητα, σημαίνει υπηκότητα. Πάμε στο επόμενο στάδιο, μέσα στο ίδιο κείμενο μας πετάνε τον όρο Macedonian people, μακεδονικός λαός. Δεν είναι τυχαία αυτά τα πράγματα. Μην μείνουμε για μισή ώρα ακόμα εδώ. Γραμματικά θα πω. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Τη συμφωνία πρέπει να τη βλέπουμε συνολικά από άποψη αρχής και να βλέπουμε το πλέγμα των συνολικών ρυθμίσεων. Αν πιάνουμε μια κουβεντούλα από εδώ, μια κουβεντούλα από εκεί, μπορεί να την τραβήξουμε με την ερμηνευτική μέθοδο και να πάμε ο καθένας με τις πεποιθήσεις του ή με τις απόψεις του ή με την ιδεολογία του. Εγώ χάρηκα πάντως αυτή την κουβέντα που έγινε εδώ. Πολύ καλά έγινε και εγώ τη χάρηκα. Γιατί ο άλλος σου λέει ο διάβολος κρύβεται στις λεπτομέρειες. Και εγώ στις μικρές αλλά δεν πρέπει να βλέπουμε το δέντρο και να χάνουμε το δάσος της ιστορίας, που είναι η συνολική συμφωνία και πώς όλα αυτά τα άρθρα έχουν μια εσωτερική ενότητα. Μια συμφωνία είναι πρωτίστως ένα νομικό έγγραφο. Ένα νομικό έγγραφο λοιπόν κρίνεται βάσει του νόμου. Και αυτό το νομικό έγγραφο υπεγράφει με τη μορφή που έχει υπογραφεί, γιατί οι δύο πλευρές θεώρησαν ότι έτσι εξυπηρετείται καλύτερα το νοούμενο κοινό συμφέρον των δύο κρατών. Συνεπώς είναι πάνω από ένα απλό νομικό έγγραφο. Σαφώς και είναι. Άρα αν δεν τηρείται η νομική βάση, τότε το έγγραφο δεν ισχύει. Αφαιρούνται οι αλυτρωτικές αναφορές από τα σχολικά βιβλία. Αλλάζουν τα ονόματα μνημείων, υποδομών και δημοσίων χώρων. Το άρθρο 8 είναι το πιο περίεργο από όλα. Έχει μια καινοτομία. Το άρθρο 8, το εδάφιο 5, παρακαλώ, όχι όλο το άρθρο 8. Το εδάφιο 5 μπορεί να ζει χωρίς κύρωση. Άρα, προσέξτε τι εννοώ. Όλα τα άρθρα εκτός από το 8 εδάφιο 5 πρέπει να κυρωθούν από τα Σκόπια και από την Ελλάδα και να πούμε υπάρχει. Όχι. Υπάρχει λοιπόν, θα επιδείξουμε πάρα πολύ τώρα. Αλλά σας το δείχνω αυτό, μην ανησυχείτε, θα επιστρέψουμε. Γιατί βέβαια η εξήγηση του άρθρου 8 εδάφιο 5 βρίσκεται στο άρθρο 20, όπως ήταν αναμενόμενο. Στο εδάφιο 4. Εντάξει, κάποιος έπαιζε μιζάρια, δεν μπορεί. Πού θα το βάλουμε? Θα το βάλουμε στο 4. Στο άρθρο 20.
Το άρθρο 8.5 θα εφαρμόζεται προσωρινά, προσέξτε, άρα θα εφαρμόζεται προσωρινά. Διαβάστε τη φράση ανάποδα, σημαίνει ότι έχουν δικαίωμα να δημιουργήσουν αυτό που θα σας δείξω και να μπορεί να παράγει έργο πριν την κύρωση. Αυτό είναι τεράστια κοινοτομία, ξαναρχόμαστε. Άρα το άρθρο 5 προβλέπει ότι θα έχουμε μια κοινή διεπιστημονική επιτροπή εμπειρογνωμόνων. Προσέξτε, αυτή η επιτροπή υπάρχει ήδη. Έχει επανδρωθεί από τις δύο πλευρές, αλλά πάλι αναγκαστήκαμε να κάνουμε ερώτηση στη Βουλή για να μάθουμε τα μέλη της. Εντάξει. Εδώ λοιπόν έχουν δικαίωμα να αλλάξουν την ιστορία, την αρχαιολογία και τα εκπαιδευτικά θέματα. Ωραία. Άρα θα μου πείτε, σίγουρα πήραν καθηγητές οι οποίοι θα δουλέψουν με το Υπουργείο Παιδείας, Πολιτισμού, όχι, γιατί δεν έχουμε τέτοια πράγματα, θα λειτουργήσουν μόνο και μόνο με το IPEX. Όπως ξέρετε, το Υπουργείο Εξωτερικών είναι το ειδικό, το πιο αρμόδιο για θέματα παιδείας, αρχαιολογίας και ιστορίας. Διότι όταν δεν πιστεύετε στο έθνος και θεωρείτε ότι η ιστορία είναι νεκρή, το αρμόδιο είναι το IPEX. Εδώ είναι η ίδια η ιδεολογία που είναι γραμμένη μέσα. Και το IPEX, δηλαδή θα έχουμε μια επιτροπή, την έχουμε τώρα, με καθηγητές από τις δύο πλευρές. Η δική μας είναι πιο κλασική. Έχουν βάλει και έναν που είναι ειδικός για την ρώσικη γλώσσα. Που σίγουρα θα μας βοηθήσει στα κυριλικά. Πώς μπορούμε να βάλουμε έναν καθηγητή που είναι ειδικός για τη ρώσικη γλώσσα, όταν θα ασχοληθούμε με ιστορικά, αρχαιολογικά και εκπαιδευτικά μεταξύ των Σκοπίων και της Ελλάδας. Όταν διαβάζετε τη συνθήκη και σας εξηγεί ότι θα αλλάξουν τους χάρτες, τους ιστορικούς άτλαντες, τους οδηγούς διδασκαλίας και εμείς προσέξτε, εμείς είμαστε ήδη στο ΝΑΤΟ, το έχετε πάρει βρέφο, δεν είναι τόσο σίγουρο, τέλος πάντων. Θυμάστε ότι είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εμείς βέβαια συνεχίζουμε να έχουμε την έκφραση οι Ευρωπαίοι και εμείς. Λοιπόν, εμείς που δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, ενώ είμαστε ήδη μέσα, κάνουμε συμβιβασμούς και θα αλλάξουμε τα δουλειά της ιστορίας και της αρχαιολογίας, για να κάνουμε τι, για να βγούμε στον ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι κερδίσαμε από αυτό. Ο Διονύσιος Σολωμός είπε ότι εθνικό είναι το αληθινό. Μάθε την αλήθεια.